Τραβάω. Μιλάμε. Ναι, τα λέμε. Άσης Γιώργος για το Cyber Store Down, Workout 3α και β. Είμαστε πάλι εδώ στο Πάλι Revolution. εδώ. Διακοπές εδώ θα κάνουμε. 20 κιλά. 20 κιλά σου. Εκείνη η ζωή απέναντι. Η ζωή Φράγκου βαράει αρασέ. Μάρθα είναι εδώ. Η Μάρθα πίσω ενίσχυση στον αδερφό. Ο Αντώνης πίνει νεράκι. Είχες πει 10 πριν στο 38. Στο 41, Τζόρτζ. 0. Κάλορις. Στο 41. Στο 41. Πάμε γερά. Σε 20. Σε 15. Σε 10. Γερά. Σε 5. 3. 2. 1. Φύγαμε. Τράβα. Πάμε ρε σκύλε. Έτσι. Ωραία. Μπράβο. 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 Έτσι. Πάμε ρε. Έτσι. Ανάσες. Μπράβο. Μπράβο. Μπράβο ρε. 30 δεύτερα περάσανε. Λίγο ακόμα, πάμε. 18. Έτσι. Άλλες 3. Πάμε έτσι. Ελεγχόμενα τώρα, να φύγεις κατευθείαν. 20. 21. Πάμε σκύλε. Πάμε. Πάμε, 7. 7. 1. 2. 3. Μπράβο. 4. Μπράβο. Έτσι. Πάμε. 5. Κατευθείαν πάνω, κατευθείαν. 6. Άλλο ένα, άλλο ένα. Άλλο ένα. 7. 1,5 λεπτό, μπράβο. Γιώργο, πόδια και πάνω κατευθείαν. Πάμε. 1,5 λεπτό έχει περάσει. Πάμε. Πιάσ' την πάρα, πιάσ' την πάρα. Πιάσ' την πάρα. 1,40. Πάμε, έλα, έλα. Πάμε. 8. Πάμε. Άιντε. 9, αυτό είναι. Αυτό είναι. 10. Βάλε μουσική ζωή. Βάλε την αρχή. Πάμε, πάμε. Έλα, τριάρες, τριάρες, τριάρες. Τριάρες γρήγορες. 11. Πάμε. Πάμε. 12. Πάμε Γιώργο, διπλές, διπλές. Παίρνε πάρα. Στα 2 λεπτά είσαι. Έλα, έλα, έλα. 12. Πάμε. Πάμε. 13. Πολύ καλά πας, πολύ καλά. Πάμε. 14. Πέτα. Γιώργο, πολύ καλά είσαι. Πάμε. 2,5 λεπτά. Θα φύγουν για τα 15. Πιάσ' την πάρα τώρα. Πιάσ' την πάρα. 15. Πάμε. Άλλα 6 είναι. 14 είσαι. Πάμε. 15. Πάμε. Έλα ρε. 16. 5 μονές. 5 μονές. 5 μονές γρήγορες. Πάμε. Γρήγορες. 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 Γρήγορες ρε. 5 μονές. Πάμε. 17. Πάμε. Πιάνε. Πιάνε. Πιάνε ρε. Πιάνε. 18. Πάμε. Άλλες 3. Πάμε. Πάμε ρε. 19. Άλλα 2. Άλλα 2. Πάμε γρήγορα Γιώργο. Γρήγορα τελείωνε. 20. Άλλη μία. Άλλη μία. Τελείωνε. Πάμε. Πιάσ' την πάρα. Πιάσ' την πάρα. Μπράβο. 21. Στα 3,5 λεπτά. 2,5 λεπτά είσαι. 2,5 λεπτά είσαι. Πάμε, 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 πάμε.
40 είσαι. 2-20 ακόμα, θα τελειώσει και τα 15. Πάμε. Πάμε, σκυλέ. Βάλα την αρχή, δεσποινά. Θα τελειώσει και τα 15. Πίστεψε το, ρε. Πίστεψε το. Πάμε. Πίστεψε το. Πάμε. Πάμε. Στα 4 λεπτά, σε άλλα 2 λεπτά θα βγουν και τα 15, να ξέρεις. Θα τελειώσουμε τα 15. Πάμε. Πάμε τώρα, τράβα, ρε. Τράβα με ψυχή. Πάμε, ρε. Πάμε. Ένα 50 ακόμη. Πάμε. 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 Έλα. Πάμε, ένα 40. Άλλες 5 θερμίδες είναι. Τράβα, ρε, με δύναμη. Πάμε. Πάμε. 12. Πάμε. 13. Πάμε. Έλα, ρε σκυλέ. 14, άλλη μία. Πάμε, Γιώργο, ό,τι έχουμε τώρα. Πάμε. Ό,τι έχουμε. Πάμε. 1,5 λεπτό. Παίρνε τώρα. Πάμε. Παίρνε. 1,20. 15 επαναλήψεις. Πάμε τώρα, ρε. Πάμε. Τελείωνε. Γρήγορες μονές. Πάμε. Όλα δώστα, ρε. Πάνω από 11 να βγουν. 1. Πάμε. Παίρνε. 2. Παίρνε. 1 λεπτό ακόμη. Παίρνε. 3. Παίρνε. 1 λεπτό ακριβώς. Πάμε. 4. Πάμε. Τελείωνε. Πάμε. 50 ακόμη. Πάμε. 5. Πάμε, ρε. 40 για να βάλεις 6, ρε. Πάμε. Πάνω από 11. Πάμε. 6. Πάμε. Άλλα 35. Πάμε, ρε. Πάμε. 7. Τελείωνε. 30 δεύτερα. Πάρε πάρα, ρε. Πάμε. 8. Παίρνε. Γρήγορα. 20 δεύτερα. Πάρτα όλα τώρα. Πάμε. 8. Πάμε. 9. Πάμε. 15. Πάρε καμότο. Πάμε. Πάρε. 10. Πάρε. Άλλα 10 δεύτερα. 2. Διπλή. Μην τη ρίξεις. Πάρε. 5 ακόμη. 3. 2. 1. Time. Μπράβο, ρε. 12. Πάμε. Γιώργο. Στο 40 θα μπεις. Στο 40. Στο 40. Σε 30. Όλα τώρα, σε 20. Έλα εδώ, όλα τώρα, όλα. Γρήγορες επαναλήψεις, πάμε. Σε 15, πήγαινε στην πάρα κοντά. Πήγαινε στην πάρα κοντά. Σε 10. Σε 5, μπαίνεις τώρα. Ό,τι έχει. Πες. Τελείωνε τώρα. Άιντε, ρε. Γρήγορα. 1. 2. 3. Παίρνε. 4. Ασταμάτωσε τώρα, ρε. 5. Πάμε, ρε. Πάμε, Γιώργο. 6. 50 δεύτερα ακόμη. Πάμε. 7. Πάμε, θα βγάλουμε παραπάνω. 8. Πάμε. 9. Πάμε. 10. Πάμε, 40 δεύτερα ακόμη. 40. 10. 16 έκανες. Πάμε να πάρουμε τώρα άλλα 7. Τώρα, Γιώργο. Τώρα όμως. Τώρα. 30 δεύτερα. Πάμε, ρε. Πάμε, ρε, σκυλέ. 25 δεύτερα. Τελείωνε. Πάμε, ρε. 11. Πάμε. 12. Πάμε. 13. Μην τη ρίξεις την πάρα. 14. Τώρα δυναμώνεις. Πάμε. 15. Άλλα 10 δεύτερα. Άλλα 10. 16. Πάρε. 17. 5 δεύτερα ακόμη. 3. 2. 1. 18. Time, ρε, σκύλε. Μπράβο, ρε. Τι πατάω? Κόκκινο. Αυτό.